δεύτερο μέρος εκπομπής εδώ στα Ενδίκο Ενδήμο, κυρίες και κύριοι, και έχω μαζί μου στο στούντιο και είναι πολύ μεγάλη χαρά την Αντιπεριφερειάρχη Πειραιά, την κυρία Σταυρούλα Αντωνάκου και πρώην Ολυμπιονίκη φυσικά. Και πολύ βασικά Ολυμπιονίκη, κυρία Αντωνάκου, για να μην τα ξεχνάμε αυτά. Είναι και επίκαιρο τώρα εν ώψη Ολυμπιάδας. Καλησπέρα. Θα πούμε και δύο πράγματα για την Ολυμπιάδα, αν θέλετε. Την αγαπημένη μου συζήτηση. Πώς την βλέπετε, αλλά δυστυχώς θέλω να ξεκινήσω με τις φωτιές. Γιατί συνδράματε κι εσείς με μηχανήματα δικά σας στην φωτιά στην Πάρνηθα, εκεί στο Κατσιμίδι. Πλαχταρίσαμε για μία ακόμη φορά, κύριε Αντωνάκου. Και δυστυχώς αυτό που πλανάτε στην ατμόσφαιρα και στην συζήτηση είναι ότι, ωραία, θα καούμε που θα καούμε, αρκεί τουλάχιστον να μην χάσουμε ανθρώπους. Κάπως έτσι έχουμε φτάσει. Πώς το βλέπετε? Η προτεραιότητα πάντα είναι η προστασία της ζωής των πολιτών. Αλλά όντως είχαμε φωτιές και όχι μόνο στην Πάρνηθα, είδαμε και χθες και στην Κερατέα και στη Σταμάτα, αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Ήταν, δεν πήγε καλά. Και στη Σέριφο. Έχει γίνει μια πραγματικότητα κάθε καλοκαίρι να έχουμε πολλές φωτιές ανά την Ελλάδα. Ως Περιφέρεια Αττικής και τοπική αυτοδιοίκηση, αυτό που μπορούμε να κάνουμε και πρέπει να κάνουμε είναι να συνδράμουμε τις προσπάθειες της πυροσβεστικής υπηρεσίας, όπου αυτό μας ζητείτε. Το ίδιο κάναμε και τώρα. Συνδράμαμε με μηχανήματα έργων, συνδράμαμε με υδροφόρες. Ο Περιφερειάρχης είχε σύσκεψη εχθές στο Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας. Κατ' εμέ, πάντα το θέμα είναι η πρόληψη. Για να μην φτάνουμε στο σημείο να έχουμε πολλές εστίες φωτιά σε διαφορετικά μέρη, και εκεί ξεκινάει το τεράστιο πρόβλημα. Εκεί είναι που έχουμε και το κενό όμως, από ό,τι φαίνεται. Είναι... Έχουμε να μαζέψουμε τη φωτιά αφότου ξεσπάσει. Πού θεωρείτε ότι έχουμε κενό και γιατί σκοντάφτει το να κάνουμε δύο παρεμβάσεις σοβαρές? Κοιτάξτε, έγινε μια νομοθετική παρέμβαση που μιλάει για τους καθαρισμούς οικοπαίδων και από τους ιδιώτες και από τους δήμους. Το δεύτερο που θεωρώ ως μεγάλο πρόβλημα είναι ότι στις δασικές εκτάσεις πρέπει να ανοίγονται δρόμοι. Είναι οι αντιπυρικές, οι αντιπυρικοί δρόμοι οι οποίοι πρέπει να γίνονται και πρέπει να γίνονται και να ξεπερνάμε την γραφειοκρατία. Γιατί εκεί υπάρχει πρόβλημα με τη γραφειοκρατία. Επίσης, κάτι που συζητείται έντονα είναι οι κάμερες, οι οποίες πρέπει να μπουν στα μεγάλα δάση μας, στα μεγάλα πάρκα, ώστε να είναι και ένα μέτρο πρόληψης. Αποτρέψει κάποιους ανθρώπους που θέλουν να βάλουν μια πυρκαγιά. Από εκεί πέρα είναι και η ετοιμότητα. Ξέρουμε ότι υπάρχουν συγκεκριμένα σημεία που κάθε χρόνο καίγονται. Αυτό εξοργίζει τους πολίτες, όλους μας εξοργίζει, γιατί κάθε χρόνο σε ίδια σημεία έχουμε φωτιές. Για παράδειγμα, στην Ενότητα Πειραιά υπάρχει ένα σημείο στον Άνω Κορυδαλό, στο Σχιστό Κορυδαλό, το οποίο πέρσι είχαμε 7 φωτιές. Ξέρουμε τους λόγους. Έχουμε επισημάνει στην ηγεσία της ελληνικής αστυνομίας τους λόγους κτλ. Φέτος πάλι είχαμε 3 φωτιές, είδε. Οπότε θεωρώ ότι ανά την Ελλάδα υπάρχει αυτό το πρόβλημα και για να μην φτάσουμε την ώρα της πυρκαγιάς θα πρέπει να υπάρχει πρόληψη και να γίνουν και ενέργειες προς αυτή την κατεύθυνση. Και αυτό που σκοντάφτει στη γραφειοκρατία, σκοντάφτει... Όπως είπα, για τους δασικούς δρόμους... Ο ένας με τον άλλον. Για τους δασικούς δρόμους είναι σίγουρα θέμα γραφειοκρατικό, γιατί εκεί εμπλέκονται υπουργεία, εμπλέκονται οι δασάρχες, εμπλέκεται η τοπική αυτοδιοίκηση, οι ιδιώτες. Δεν μας ενδιαφέρει ποιος εμπλέκεται. Όταν είναι θέμα για την προστασία της ζωής των πολιτών, εκεί πρέπει να είμαστε κάθετοι, να ξεπερνάμε κάθε γραφειοκρατία, κάθε αγκύλωση, διαχρονική αγκύλωση που έχει το κράτος μας, για να προστατεύσουμε τις περιουσίες των πολιτών, τα δάση μας, τα ζώα, τους ανθρώπους. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι που μπορεί να μπει σε προτεραιότητα πάνω από όλα αυτά. Θέτεται πάρα πολύ σωστά, αλλά όταν είδαμε ένα στιγμιότυπο να σπάει ένας πολίτης στο Λουκέτο για να περάσει το πυροσβεστικό, θα το είδατε χθες ή προχθές, έχουμε φτάσει πάλι να λέμε, εντάξει, ελάς το μεγαλείο σου. Δηλαδή είναι ζητήματα που πολύ σωστά τα θέτετε και από ό,τι βλέπω υπάρχουν λογικές φωνές και μέσα στην περιφέρεια όπως η δική σας που τα θέτετε. Κάπου όμως στην υλοποίηση το πράγμα σκοντάφτει και ας ελπίσουμε φέτος το καλοκαίρι να μην έχουμε κάτι χειρότερο τουλάχιστον. Θεωρώ ότι έχουν γίνει κάποια βήματα προόδου. Το θέμα είναι ότι εδώ δεν μας ενδιαφέρει η πρόοδος, μας ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Και νομίζω ότι είναι τραγικό να βλέπεις τους κόπους ετών να καίγονται και να γνωρίζεις ότι υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα. Παράλληλα και οι πολίτες θα πρέπει να ακούνε τις εκκλήσεις μας, τις εκκλήσεις του αρμόδιου Υπουργείου, της Περιφέρειας των Δήμων. Είδαμε μια φωτιά, προκλήθηκε γιατί κάποιος πέταξε πυροτεχνήματα. Ναι. Δεν μπορεί όταν λέμε ότι την επόμενη μέρα, και το λέμε και μία μέρα πριν, με βάση την πρόγνωση της ΕΜΗ, ότι θα υπάρχει κίνδυνος. Δεν μπορεί να ρίχνουμε πυροτεχνήματα. Δεν μπορεί να κάνουμε barbecue σε δασική περιοχή.
δεν μπορεί να μην καθαρίζουμε την περιουσία μας, το οικόπεδό μας. Οπότε όλοι μαζί σε αυτό πρέπει να είμαστε μια ομάδα. Είναι ομαδική δουλειά. Και κυρίως το κράτος. Με την ατομική ευθύνη, που είναι πολύ σοβαρό θέμα, βλέπουμε όμως ότι εξακολουθεί να υπάρχει πρόβλημα. Είδαμε, πέταξαν μια αντιφωτοβολίδα, συνεχίζουν να καίνε ξερά κλαδιά, οτιδήποτε. Εδώ πώς λύνεται, θεωρείτε ότι τα πρόστιμα θα μπορέσουν να οριοθετήσουν το πρόβλημα? Πρέπει να γίνουμε ακόμη πιο αυστηροί? Πώς? Έχει αυστηροποιηθεί ο νόμος. Κατά με αυτό είναι η σωστή κατεύθυνση. Όταν βλέπεις ότι υπάρχει και ασυνειδησία, πέρα από βασικές ελλείψεις οι οποίες υπάρχουν, νομίζω ότι η αυστηροποίηση του νόμου σίγουρα αποτρέπει. Από εκεί και πέρα, είπαμε και πριν, τι πρέπει να γίνει από την πλευρά του κράτους, από τις περιφέρειες, από τους Δήμους, αλλά και από τους πολίτες τους ίδιους. Να ευχηθώ αυτό το καλοκαίρι τουλάχιστον να μην θυνήσουμε ζωές, ανθρώπινες ζωές, και να καταφέρουμε τουλάχιστον να δούμε όσο το δυνατόν λιγότερες φωτιές. Η χώρα μας είναι μια χώρα μεσογειακή. Δεν έχει σεισμούς όπως άλλα κράτη, δεν έχει τυφώνες. Υποφέρουμε το χειμώνα από τις πλημμύρες και το καλοκαίρι από τις φωτιές. Άρα για τις πλημμύρες πρέπει να γίνονται έργα υποδομής, τα οποία είναι απολύτως απαραίτητα. Είδαμε τα τραγικά αποτελέσματα σε μια μεγάλη νεροποντή, γιατί η κλιματική κρίση έχει επηρεάσει πάρα πολύ τις ζωές μας. Και γίνονται άλλα πράγματα όλο και χειρότερα. Οπότε πρέπει να προσαρμοστούμε όλοι. Και νομίζω και η περιφέρεια μπορεί να πιέζει όσο μπορεί και την κεντρική κυβέρνηση, αλλά και με ένα σχέδιο ειδικά για τα αντιπλημμυρικά που χρειαζόμαστε και στην Αττική. Αντιπλημμυρικά. Κάποια έχουν μείνει πίσω, το ξέρετε. Είστε έμπειροι αυτοδιοικητικοί, γι' αυτό το θέτω και σας θέτω και αυτό το ζήτημα, γιατί πολλά έχουν μείνει πίσω και τα χρειάζονται περιοχές. Κατά προτεραιότητα και στην προηγούμενη θητεία που ήμουν αντιπεριφερειάρης, αλλά και τώρα, κατά προτεραιότητα είναι τα αντιπλημμυρικά στην Αττική. Όταν μιλάμε για έργα υποδομής και έργα προστασίας της ζωής των πολιτών, είναι τα αντιπλημμυρικά. Ήδη, όπως είδατε, είμαστε περίπου 7 μήνες διοίκηση. Ξεμπλόκαραν έργα, ναι. Αναχρηματοδοτήθηκαν έργα και συνεχίζουμε και προφανώς και τα παλαιότερα αντιπλημμυρικά έργα, γιατί είναι δύσκολα. Όταν μιλάμε για έργα τα οποία σκάβεις μέσα στον αστικό ιστό, τα οποία είναι χρονοβόρα και δεν ξέρεις ακριβώς τι θα βρεις, προφανώς καθυστερούν. Όμως έχουν αποτέλεσμα όταν τελειώνουν. Οπότε είναι προτεραιότητά μας και αυτό το δείξαμε και στην πράξη, ήδη τους πρώτους 7 μήνες. Να περάσουμε λοιπόν στα έργα, τα οποία είχαν ξεκινήσει και είχαν εξαγγελθεί και από την προηγούμενη θητεία. Τα είχαμε συζητήσει και προεκλογικά πριν από ένα χρόνο περίπου. Πού βρισκόμαστε σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, και τι υπάρχει για το από εδώ και πέρα, ποιο είναι το πλάνο για το από εδώ και στο εξής? Το συνολικό πλάνο είναι ότι παραμένουμε στην ίδια λογική. Έχουμε να διαχειριστούμε πολύ σοβαρά θέματα, η διαχείριση των απορριμμάτων. Στους 66 Δήμους είναι απαραίτητα και έργα υποδομής αλλά και έργα ανάπτυξης. Να σας διακόψω, επειδή είπατε για τα απορρίμματα. Υπάρχει πολύ μεγάλη διαμαρτυρία για το Χιτά της Φυλής. Πάρα πολύ μεγάλη. Είναι διαχρονική Έχετε διαμαρτυρία. Εικόνα, νομίζω. Και φυσικά και λίγοι τώρα, δεν θα είναι βιώσιμος τέλη του Ιουλίου. Ακριβώς. Αυτή ήταν και η προσπάθεια με την προηγούμενη περιφερειακή αρχή, σε συνεργασία πάντα με την κεντρική διοίκηση. Αυτό δεν μπορεί η μεγαλύτερη περιφέρεια της χώρας, που κατοικούν 4,5 εκατομμύρια πολίτες, να το διαχειριστεί μόνη της, η εκάστοτε περιφερειακή αρχή. Προφανώς και είναι και κάτι το οποίο και το συζητάμε ήδη, και το σχεδιάζουμε και ο Περιφερειάρχης μιλάει με τον Πρωθυπουργό, είναι παράλογο να φάβουμε σκουπίδια εν έτη 2024. Είναι παράλογο επίσης μία περιοχή να υποδέχεται τα απορρίμματα 4,5 εκατομμύρια κατοίκων. Νομίζω ότι μετά το Σεπτέμβρη θα έχουμε ανακοινώσεις και επιτέλους να ψηφιστεί ο σχεδιασμός για τη διαχείριση απορριμμάτων, να γίνουμε ένα ευρωπαϊκό κράτος και ο κάθε Δήμος να αναλάβει την ευθύνη του. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Τα σκουπίδια μας δεν μπορούμε να τα πηγαίνουμε στην πόρτα του γείτονα. Θα πρέπει να γίνει με ένα δίκαιο τρόπο, σύγχρονο τρόπο, και νομίζω ότι θα το πετύχουμε. Είμαστε αναγκασμένοι να πρέπει να πετύχουμε σε αυτό το τομέα. Όπως είμαστε αναγκασμένοι να πετύχουμε ως τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού, με τα έργα που λέω ότι είναι για την προστασία της ζωής των πολιτών. Όπως αντιπλημμυρικά. Για παράδειγμα, τον Κηφισό δεν μπορεί να το διαχειριστεί μόνη της η περιφέρεια Αττικής, το πρόβλημα του Κηφισού, όταν διαχρονικά μπαζώναμε και η φύση εκδικείται και το έχουμε δει. Όταν είναι ορατό το 20%
του μεγαλύτερου ποταμού της Αττικής, που περνάει μέσα από 18 δήμους, αυτό δεν είναι ένα πρόβλημα το οποίο θα πάει κατά μόνας περιφέρεια Αττικής να το λύσει. Εδώ θα πρέπει να συνεργαστούμε. Και επίσης θα πρέπει να γίνει ένα ολιστικό σχέδιο σε ό,τι κάνουμε πλέον και για την κυκλοφορία, για το κυκλοφοριακό πρόβλημα και για το πρόβλημα, όπως είπα, από τις πλημμύρες. Όχι ο καθένας κατά μόνας να κάνει τη δική του μελέτη. Στον Κηφισό καταλήγουν τα περισσότερα αντιπλημμυρικά του παρελθόντος. Επίσης έχουμε τις πυρκαγιές που έρχονται ειδικά από τα ανατολικά. Πώς είναι δυνατόν να μην πλημμυρίσει ο Κηφισός σε μια μεγάλη βροχή? Θα πλημμυρίσει. Οπότε εδώ πέρα πρέπει να γίνει ένας σχεδιασμός γρήγορος και να προχωρήσουμε σε έργα. Βλέπω ότι είναι και πρόθεση δική σας και του κυρίου Χαρδαλιά να υπάρξει επιτέλους ένα ολιστικό σχέδιο για την Αττική, το οποίο θα έπρεπε ήδη να το έχουμε ξεκινήσει, όχι μόνο να το συζητάμε, να το υλοποιούμε όλα αυτά τα χρόνια, αλλά είναι θετικό το ότι το βάζετε μπροστά, που το αντιλαμβάνομαι. Θεωρείτε ότι η κυβέρνηση ακούει την τοπική αυτοδιοίκηση? Γιατί αυτά τα οποία λέτε εδώ και αρκετή ώρα είναι απολύτως λογικά και θα έπρεπε να γίνουν χθες. Σας ακούει η κυβέρνηση? Θεωρώ ότι είμαστε σε ένα καλό δρόμο, γιατί ο Περιφερειάρχης από το Γενάρη έχει συζητήσεις και με τον Πρωθυπουργό και με τους αρμόδιους υπουργούς. Δείχνουν να αποδέχονται κάποια πράγματα. Από εκεί και πέρα όμως αυτό που η εκάστοτε κεντρική διοίκηση πρέπει να αντιληφθεί είναι ότι η πρώτη γραμμή, εκεί που απευθύνονται οι πολίτες, είναι η αρχή της εγκύτητας, είναι η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού. Ένα Υπουργείο προφανώς θα επιβλέπει μια κατάσταση από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη. Από εκεί πέρα όμως οι τοπικές κοινωνίες, οι τοπικές αρχές γνωρίζουν καλύτερα και τα προβλήματα, αλλά μπορούν να παρέμβουν και πιο γρήγορα. Τι χρειάζονται? Σε εισαγωγικά όπλα στα χέρια τους. Και τα όπλα στα χέρια μας είναι οι χρηματοδοτήσεις, αλλά και οι γρήγορες αδειοδοτήσεις για να προχωράμε και να είμαστε αποτελεσματικοί. Δεν τον ενδιαφέρει τον πολίτη, εάν εμείς μπορεί να κάνουμε 6 μήνες για να πάρουμε μία άδεια από ένα Υπουργείο. Τον ενδιαφέρει να μην χάσει την επιχείρησή του γιατί πλημμύρισε. Ή τον ενδιαφέρει να γίνει γρήγορα ένα έργο που είναι μπροστά στο σπίτι του για να έχει πρόσβαση. Ή ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ένα άτομο με ειδικές ανάγκες να έχει χώρους στους οποίους θα μπορεί να πάει και εκείνος να κάνει κάποια πράγματα. Ή τα σχολεία να θωρακιστούν, γιατί είναι παλιές υποδομές. Είναι θέματα της καθημερινότητας που απασχολούν όλους μας, αλλά εμείς οφείλουμε να είμαστε γρήγοροι. Νομίζω ότι έχει περιθώριο βελτίωσης ακόμα η κυβέρνηση, αν σας ακούσει από αυτά που μου λέτε. Θα πρέπει να ξεκολλήσουν οι χρηματοδοτήσεις. Θα πρέπει οπωσδήποτε να μας ακούσει και να είναι κατά προτεραιότητα και οι χρηματοδοτήσεις, αλλά και τα νομοθετήματα. Θα πρέπει να ξέρουμε τι κάνουμε, ποιος έχει την ευθύνη, όχι μόνο για να αναζητηθεί στο τέλος η ευθύνη, αλλά για να ξέρουμε αν τελικά κάναμε τη δουλειά μας. Γιατί είμαστε εκλεγμένοι. Ο κόσμος πρέπει να ξέρει, όταν σε ψηφίζει, στο τέλος της θητείας σου, τι έχεις κάνει. Δεν τον ενδιαφέρουν οι δικαιολογίες. Προσωπικά, δεν μου αρέσει καθόλου να δικαιολογούμε. Αν έχουμε πει 5 πράγματα, αυτά τα 5 πράγματα πρέπει να γίνουν και κατά προτεραιότητα. Οπότε, νομίζω είναι επιτακτική ανάγκη, πέραν από τους ευρωπαϊκούς πόρους που έχουμε τη δυνατότητα να τους διαθέσουμε σε έργα ουσίας και στην Αττική αλλά και συνολικά σε όλη τη χώρα, θα πρέπει να γίνουν και κάποια πολύ σημαντικά πράγματα, γρήγορα βήματα, σήμερα που μιλάμε, για να δούμε παθογένειες ετών να διορθώνονται. Να έρθω στον Πειραιά, γιατί είπατε ότι προχωράνε τα έργα τα οποία είχατε δρομολογήσει, αυτό είναι ευτυχές. Για το από εδώ και πέρα, αυτή την θητεία που θα είναι και πενταετής, τι έχετε στο μυαλό σας? Καταρχήν, η προτεραιότητα είναι να ολοκληρώσουμε έργα τα οποία είχαμε εντάξει και την προηγούμενη περίοδο, αλλά και έργα που έρχονται από το βαθύ παρελθόν. Τα είχαμε πει εδώ και προεκλογικά. Το ευτυχές είναι ότι στην Ενότητα Πειραιά όλα τα έργα συνεχίζουν απρόσκοπτα, και τα αντιπλημμυρικά, και θα εντάξουμε νέα έργα στο τέλος του έτους, όπου θα κάνουμε το σχεδιασμό και τον προϋπολογισμό για τη νέα περίοδο. Σε ποια κατεύθυνση αυτά? Σε ποια κατεύθυνση θα... Τα καινούργια έργα. Ναι. Αυτό είναι μια συζήτηση που γίνεται και με τους 66 δήμους. Mm-hmm. Προφανώς εμάς η προτεραιότητά μας είναι τα έργα υποδομής. Ξεκινάμε από εκεί. Από εκεί πέρα κάθε δήμος καταθέτει τις προτάσεις του. Ο Περιφερειάρχης και εμείς οι Περιφερειάρχες επισημαίνουμε ότι είναι πολύ σημαντικό
και να γίνονται μελέτες, να έρχονται ολοκληρωμένες μελέτες για να μπορούμε να προχωρήσουμε στη χρηματοδότηση, αλλά κυρίως να είναι και έργα τα οποία είναι σε έναν ολιστικό σχεδιασμό για μια πόλη. Δεν μπορείς να κάνεις μια πλατεία και δίπλα στην πλατεία να πλημμυρίζεις. Δεν μπορείς να φτιάχνεις ένα γήπεδο όταν δεν έχεις βασικές υποδομές για να κάνεις αυτό το γήπεδο σε μια περιοχή. Είναι παραδείγματα μικρά μεν, ουσιαστικά δε. Είμαστε εν αναμονή. Ήδη έχουμε συζητήσει με πολλούς από τους δημάρχους και προφανώς υπάρχουν και τα εμβληματικά έργα τα οποία έχουν μπει σε προτεραιοποίηση και είναι πολύ ευτυχές το ότι πάμε και συνεδριάζουμε ως Περιφερειακή Αρχή σε πόλεις διαφορετικές, όχι, δεν συνεδριάζουμε πλέον μόνο στο κέντρο της Αθήνας. Ναι, αυτό το είδαμε. Πήγατε και στον Ασπρόπυργο που είναι... Πήγαμε στο Κερατσίνη, πήγαμε στον Ασπρόπυργο, πήγαμε στη Σαλαμίνα, τις προάλλες ήμασταν στο Δήμο Αχαρνών και θα συνεχίσουμε. Και ακούμε τις τοπικές κοινωνίες. Είναι πάρα πολλά τα θέματα τα οποία πρέπει να επιληθούν. Άλλα είναι αρμοδιότητα της περιφέρειας, άλλα είναι αρμοδιότητα των Δήμων, άλλα της κεντρικής διοίκησης. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να τα καταγράφουμε, να ζητάμε και να υπάρχει μια εκκίνηση. Οπότε στην ενότητα Πειραιά, εγώ είμαι ευτυχής, γιατί βλέπω ο σχεδιασμός του παρελθόντος ότι αρχίζει και παίρνει σάρκα και οστά. Είχαμε επιτέλους και τη λειτουργία του πύργου του Πειραιά. Ο πύργος του Πειραιά ήταν μια προσπάθεια που είχε ξεκινήσει από την ανάληψη της Δημοτικής Αρχής το 2014, που ήμουν Δημοτική Σύμβουλος. Βλέπουμε και τα πυροτεχνήματα. Έγιναν τα εγκαίνια, πριν ένα μήνα περίπου. Το 2014 λοιπόν, όταν αναλάβαμε, γιατί ήμουν Δημοτική Σύμβουλος Πειραιά, θεωρούσαμε ότι αυτός ο πύργος, ο εγκαταλειμμένος πύργος, είχε προβλήματα στατικότητας. Άρα δεν υπήρχε περίπτωση ούτε να λειτουργήσει, αλλά ούτε να γίνει κάτι. Όμως ο Δήμαρχος ο Γιάννης ο Μόραλης απευθύνθηκε σε ειδικούς και πανεπιστημιακούς και επιστήμονες και μηχανικούς και τελικά είδαμε ότι είχε κάποια προβλήματα προφανώς λόγω παλαιότητας, αλλά μπορούσε να σταθεί πάλι αγέροχος. Έτσι λοιπόν είδαμε ότι η σύμπραξη δημόσιο με ιδιωτικό τομέα δούλεψε και ο πύργος αυτή τη στιγμή υποδέχεται εκατομμύρια ανθρώπων που έρχονται από το μεγαλύτερο λιμάνι της χώρας και της Μεσογείου και δεν βλέπουν ένα πράγμα το οποίο υπήρχε εκεί και χάλαγε και όλη την εικόνα της πόλης. Παράλληλα, είναι αυτό που λέω ότι πρέπει όλα να κουμπώνουν μεταξύ τους τα έργα. Έγινε ο πύργος. Από κάτω ακριβώς γίνεται ανάπλαση. Αναπτύσσεται μια περιοχή η οποία είχε υποβαθμιστεί για χρόνια. Παράλληλα, η έλευση του μετρό διευκολύνει τις ζωές και των ανθρώπων που θέλουν να επισκεφτούν τον Πειραιά και των ανθρώπων, τους ταξιδιώτες, οι οποίοι πολλές φορές χάνανε τις πτήσεις τους, γιατί δεν υπήρχε τρόπος πέραν του τρένου και του προαστιακού για να πάνε. Βλέπουμε ότι όλα τα έργα κουμπώνουν μεταξύ τους. Μεγάλες αναπλάσεις που εκτελούμε εμείς, τον Άγιο Διονύσιο που γυρνιάζει με το λιμάνι, η ανάπλαση του μικρολίμανου έχει προσελκύσει πάρα πολύ κόσμο και αναδεικνύει τις ομορφιές της πόλης. Και όχι μόνο εκεί, και στην Τραπετσόνα οι μεγάλες αναπλάσεις που κάναμε αναβαθμίσαν την περιοχή των εργατικών κατοικιών που λέγαμε κατά το παρελθόν. Και στο Πέραμα δημιουργήσαμε δρόμους που το Άνω Πέραμα δεν είχε καν δρόμους, ούτε βασική υποδομή σε πάρα πολλά ζητήματα της καθημερινότητας τέλος πάντων. Και συνεχίζουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Για τον πύργο ειδικά, εντωμεταξύ, μόνο στην Ελλάδα γίνεται αυτό. Πρέπει να την κάνω την επισήμανση. Ένα κτίριο να έχει κριθεί ακατάλληλο και τελικά να αποδεικνύεται στο τέλος ότι το κτίριο μπορεί να σταθεί μια χαρά με κάποιες παρεμβάσεις. Δεν είχε κριθεί ακριβώς ακατάλληλο. Ξέρετε, όταν περνάνε για 40 χρόνια και έχουν περάσει πολλές δημοτικές αρχές, πολλές κυβερνήσεις, ακόμα και περιφερειακές αρχές, και βλέπεις κανείς να μην έχει τολμήσει να κάνει μια παρέμβαση, κάτι να βελτιώνεται. Γίνεται ένας αστικός μύθος. Θεωρούσαμε λοιπόν ότι υπήρχε κάποιο πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Τελικά το πρόβλημα ουσιαστικά ήταν η χρηματοδότηση και εκεί βρέθηκε η λύση. Ήρθαν επενδυτές σε συνεργασία με το Δήμο. Ο Δήμος του ανήκει ο πύργος. Οι επενδυτές έβαλαν χρήματα, θα εκμεταλλευτούν και εκείνοι τους ορόφους, ως ιδιώτες. Και από εκεί και πέρα ο Δήμος θα έχει και εκείνος κάποια έσοδα ετησίως από κάτι που όχι μόνο δεν λάμβανε έσοδα, αλλά κάθε χρόνο πρέπει να κάνει παρεμβάσεις γιατί φεύγαν κομμάτια, ήταν επικίνδυνο. Ναι, δυστυχώς. Και βλέπουμε τώρα πώς έχει αλλάξει τελείως η όψη και το συνεχίζεται αυτό και σε άλλες περιοχές του Πειραιά, γιατί το χρειάζεται ο Πειραιάς. Τι είναι αυτό που σας μεταφέρουν οι πολίτες σε αυτή τη χρονική συγκυρία?
Οι πολίτες. Οι πολίτες... Σε αυτή την θητεία. Γιατί σας γνωρίζουν. Μιλάτε αλλιώς πλέον εσείς με τους πολίτες. Μα έχουμε άμεση επαφή με τους πολίτες. Και είναι αυτό που λέω η αρχή της εγκύτητας. Και οι δήμαρχοι, οι δημοτικοί σύμβουλοι, ο περιφερειάρχης, οι αντιπεριφερειάρχες. Οι πολίτες ανησυχούν πάρα πολύ γιατί η ακρίβεια έχει εκτοξευτεί. Αυτά είναι τα βασικά ζητήματα τα οποία τους απασχολούν. Η ακρίβεια στο ρεύμα. Βασικά πράγματα τα οποία είναι στην καθημερινότητα. Προφανώς και η ανεργία είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί τους πολίτες. Ξέρετε, εδώ βλέπουμε αριθμοί ευημερών για την Ελλάδα, αλλά οι πολίτες αυτό δεν το μεταφράζουν με τον ίδιο τρόπο. Κοιτάξτε, αν υπάρχει ευημερία ή όχι, το βλέπεις καθημερινά όταν θα πας στο σούπερ μάρκετ. Όταν πας λοιπόν στο σούπερ μάρκετ και βλέπεις ότι δεν επαρκεί ο μισθός σου για να βγει ο μήνας, ή όταν έρχεται ένας λογαριασμός του ρεύματος και βλέπεις ότι έχουν εκτοξευθεί οι τιμές, τότε υπάρχει πρόβλημα. Προφανώς η κατάσταση είναι λίγο καλύτερη στο θέμα ανέβρεσης εργασίας. Γιατί το ότι υπάρχει μια εξωστρέφεια πλέον και έρχονται επενδύσεις στη χώρα, σημαίνει αυτόματα ότι ανοίγουν και θέσεις εργασίας. Αυτό είναι το θετικό. Το αρνητικό είναι ότι όσο οι τιμές ανεβαίνουν από τα βασικά αγαθά πρώτης ανάγκης, μέχρι όπως είπαμε το ρεύμα ή το νερό κτλ. Αν δεν αυξηθούν και ανάλογα οι μισθοί, τότε υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχουν δεσμεύσεις από την κυβέρνηση, βέβαια μέχρι να γίνει αυτό και αν και εφόσον γίνει υπάρχει και το ερώτημα κατά πόσο θα και πάλι θα αρκεί, γιατί είναι όντως ένα θέμα, το βλέπω ότι σας το μεταφέρουν και εσάς. Πάνω σε αυτό που είπατε επενδύσεις για να βάλω και τον τουρισμό μέσα. Μέχρι πέρσι τα κρουαζιερόπλοια έδαιναν στο λιμάνι και οι τουρίστες μπορούσαν να φύγουν για Αθήνα κλπ. Θα βρεθεί τρόπος να αφήνουν περισσότερα χρήματα στον Πειραιά, στον ίδιο τον Πειραιά οι τουρίστες. Αυτό είναι κάτι ο πύργος βοηθάει από ό,τι αντιλαμβάνομαι προς αυτή την κατεύθυνση. Και οι αναπλάσεις βοηθάνε και η δημιουργία νέων ξενοδοχείων βοηθούν. Γιατί να πούμε ότι στον Πειραιά δεν υπήρχαν ξενοδοχεία τα οποία θα μπορούσαν να εξυπηρετήσουν μεγάλο αριθμό τουριστών. Επίσης βοηθά πάρα πολύ το ότι το λιμάνι του Πειραιά έχει γίνει home port για την κρουαζιέρα, που σημαίνει ότι δεν έρχονται οι τουρίστες για να μείνουν 24 ώρες, που είναι απολύτως φυσιολογικό να θέλουν να δουν την Ακρόπολη. Τώρα μένουν 3 μέρες. Η έλευση του μετρό βοηθά πάρα πολύ στην ανάπτυξη της τοπικής αγοράς. Από εκεί και πέρα εμείς είμαστε σε μια συζήτηση και με τη Δημοτική Αρχή και με τον Εμπορικό Σύλλογο και με τα επιμελητήρια τι μπορούμε να κάνουμε ώστε να είναι ελκυστικός ο Πειραιάς για να μένουν οι πολίτες. Παράλληλα έχει πολύ μεγάλη σημασία να έχουν το πόσημα να επισκεφθούν. Στον Πειραιά, για παράδειγμα, υπάρχουν μουσεία. Υπάρχει το Ναυτικό Μουσείο Ελλάδος. Υπάρχει το Αρχαιολογικό Μουσείο. Υπάρχει ακόμα και το Καραϊσκάκι, γιατί ξέρετε, όταν οι τουρίστες επισκέπτονται μία πόλη, είναι πολύ σημαντική και είναι και ο αθλητικός τουρισμός. Ναι, καλά κάνετε και το λέτε. Έτσι φυσικά, είναι. Όταν έχεις και όλες ευρωπαϊκές διακρίσεις, τώρα ας πούμε ο Ολυμπιακός, είναι και πελούχος Ευρώπης. Ναι, το πήρατε. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να έχουν το πόσημα να επισκεφθούν και συντονισμένα να γίνουν και οι αναπλάσεις οι οποίες κάνουμε. Εμείς, προείπα και για το μικρολίμανο. Η ανάπλαση του μικρολίμανου έχει αναδείξει την ομορφιά και της Καστέλας κτλ. Ναι. Και οι έμποροι θα πρέπει να εγκληματιστούν στη ζήτηση το τι θέλει ένας τουρίστας να αγοράσει, αλλά φυσικά και για την τοπική αγορά και για τους κατοίκους, τι είναι δόκιμο. Νομίζω προσαρμοζόμαστε και υπάρχει ανάπτυξη. Υπάρχει ανάπτυξη στον Πειραιά. Θέλουμε πολύ περισσότερο και πρέπει να υπάρχει πολύ περισσότερο. Υπάρχει νομίζω ότι τα φόντα ο Πειραιάς για κάτι τέτοιο. Εννοείται. Μπορεί να κρατήσει, μη σας πω κι άλλο, δηλαδή μπορεί να τον κρατήσει τον κόσμο πάρα πολύ άνετα. Σίγουρα μπορεί να κρατήσει πάρα πολύ κόσμο και σίγουρα μπορεί να γίνει και πολύ πιο ελκυστικός. Βέβαια δεν θα πρέπει ποτέ να ξεχνάμε ότι όλες οι δραστηριότητες που αναπτύσσονται και είναι δεκάδες γύρω από το λιμάνι και δεν μιλώ μόνο για το Δήμο Πειραιά, μιλάω και για το Κερατσίνι, την Τραπετσόνα και για το Πέραμα. Θα πρέπει να είναι πολύ φιλικές και προς τους πολίτες που κατοικούν μόνιμα στις πόλεις αυτές. Ναι, αυτό είναι. Αλλά και φυσικά και προς το περιβάλλον. Είμαστε πολύ επιβαρημένοι στην ενότητα Πειραιά. Έχουμε πολλά περιβαλλοντικά ζητήματα. Οπότε πρέπει να υπάρξει και ένα stop. Μέχρι να γίνουν και έργα υποδομής. Δηλαδή, μπορεί να υποδέχεσαι αυτή τη στιγμή περίπου 1 εκατομμύριο τουρίστες κρουαζιέρας. Αλλά εκεί που τους υποδέχεσαι, έχεις μόνο ένα δρόμο. Δεν γίνεται. Αυτό είναι θέμα κεντρικής διοίκησης και σχεδιασμού. Εμείς το επισημαίνουμε συνέχεια. Ήδη στην προηγούμενη περίοδο, όπως σας είπα, για πρώτη φορά δώσαμε 750.000 ευρώ ώστε να γίνει μια συνολική κυκλοφοριακή μελέτη για τον Πειραιά και τους όμορους δήμους.
Και αυτά τα αποτελέσματα που αναμένουμε από τη συγκεκριμένη μελέτη θα κατατεθούν στο Υπουργείο Υποδομών, που είναι το καθήν αρμόδιο, για να δούμε πώς θα τα αντιμετωπίσουμε. Δεν έχουμε χρόνο, γιατί μας τον παρέσει το πιο αυτοδιοίκηση, αλλά θέλω έτσι ένα σχόλιο. Θέλω να κλείσω με Ολυμπιακούς Αγώνες με εσάς. Ξέρω ότι είναι το αγαπημένο σας θέμα. Είναι το αγαπημένο μου θέμα. Καταρχήν, να ευχηθώ σε όλη την ελληνική αποστολή από καρδιάς καλή επιτυχία. Είναι οι πρεσβευτές μας για περίπου ένα μήνα. Είναι η γιορτή του αθλητισμού. Είναι η ύψιστη τιμή για κάθε αθλητή. Και η Ελλάδα είναι πρωταγωνίστρια πάντα. Πάντα. Καθότι και προφανώς έγιναν πολύ ωραίες εκδηλώσεις φέτος και οφείλω να το ομολογήσω για την άφιξη της Ολυμπιακής Φλόγας, για να πάει η Ολυμπιακή Φλόγα τέλος πάντων στη Γαλλία, σε όλη την Ελλάδα. Μπαίνουμε πρώτη χώρα και αυτό έχει μεγάλη σημασία, γιατί το έχω βιώσει και είναι ανατριχιαστικό να μπαίνεις σε ένα στάδιο και να σε παρακολουθούν δισεκατομμύρια κόσμο και να είσαι η πρώτη χώρα πάντα που μπαίνει στην τελετή έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Θα παρακολουθήσουμε με μεγάλη αγωνία τις προσπάθειες των αθλητών και των αθλητριών μας. Ξαναλέω, εύχομαι καλή επιτυχία, όπως και όλοι οι Έλληνες. Νομίζω ότι ο αθλητισμός είναι το μόνο πράγμα που μας ενώνει, έστω για λίγα λεπτά, όλους τους Έλληνες. Οπότε όλοι θα το χαρούμε, θα το απολαύσουμε και θα χειροκροτάμε. Αυτό που είπατε, κυρία Αντωνάκου, και να πούμε ότι και οι Έλληνες αθλητές, γιατί τους αξίζει να το πούμε, χωρίς πολλές βοήθειες από την πολιτεία. Αυτό δεν το συζητάμε. Με μηδαμινή βοήθεια από την πολιτεία, οι Έλληνες αθλητές πάντα φέρνουν μετάλλια στη χώρα. Το ξέρετε πολύ καλά εσείς. Το έλεγα 20 χρόνια ως αθλήτρια και το λέω και 10 χρόνια ως πολιτικός. Η έλλειψη υποδομών, η έλλειψη αθλητικής παιδείας, το ότι καταργήσαμε τα αθλητικά σχολεία στα οποία εκεί τα ταλέντα μας άνθιζαν και μπορούσε και υπήρχε δυνατότητα να βγουν πολύ περισσότεροι αθλητές, είναι παθογένειες. Ο αθλητισμός δεν είναι μόνο για να φέρνουμε διακρίσεις, ο αθλητισμός είναι υγεία, ο αθλητισμός είναι παιδεία. Εδώ γεννήθηκε ο αθλητισμός και ο Ολυμπισμός, οπότε και σε αυτή την κατεύθυνση πρέπει να γίνουν πολλές διορθωτικές κινήσεις. Όμως, επειδή τα παιδιά ξεκινάνε την προσπάθειά τους τώρα και ξέρω ότι αυτή η προσπάθεια πάντα γίνεται κάτω από αντίξωες συνθήκες, γιατί το βίωσα επί χρόνια, είμαι σίγουρη ότι θα μας κάνουν περήφανους και εμείς θα είμαστε για να τους θαυμάζουμε και να τους καμαρώνουμε και να τους χειροκροτάμε εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για σήμερα. Εγώ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής εκπομπής. Ξέρετε ότι στα social media που βλέπετε στην οθόνη σας μπορείτε να στέλνετε φυσικά τα ερωτήματά σας, τα θέματα που θέλετε να αναδείξουμε, τα ερωτήματά σας, φωτογραφίες, βίντεο, οτιδήποτε θέλετε να μας δείξετε, που και εμείς με τη σειρά μας θα το θέτουμε και θα το προβάλλουμε σε αυτή εδώ την εκπομπή. Θα τα πούμε πάλι αύριο, περισσότερα θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης και εντός Αττικής, αλλά και εκτός. Καλό σας βράδυ.